Η σκέψη για το τετραήμερο αυτό ξεκίνησε αρκετούς μήνες πριν, γιατί ήθελε και αρκετή προετοιμασία. Αν σκεφτείτε, όπως είπατε, ότι θα έχουμε τη χαρά να φιλοξενήσουμε ανθρώπους και περιβαλλοντικά κινήματα από Τουρκία και Ρουμανία. Η Μμμ. σκέψη και η διάθεσή μας είναι να φέρουμε ξανά το ζήτημα των εξορίξεων στο προσκήνιο. Με αφορμή προφανώς την εξορυκτική δραστηριότητα στη Χαλκιδική, γιατί είναι κάτι που δεν έχουμε ξεχάσει. Είναι κάτι για το οποίο χιλιάδες άνθρωποι τα προηγούμενα χρόνια βρέθηκαν στους δρόμους και μέχρι και σήμερα κάποιοι έχουν ακόμα δικαστήρια. Μμμ. Άρα, επειδή είναι κάτι που δεν έχουμε ξεχάσει και δεν μας αφήνει και η Eldorado Gold να το ξεχάσουμε, ε, επαναφέρουμε αυτό το ζήτημα στο προσκήνιο, καθώς τα περιθώρια στενεύουν. Η Eldorado επίσημα δηλώνει ότι η εξορυκτική δραστηριότητα θα ξεκινήσει το 2025 στις Σκουριές. Επομένως, κάπως έτσι ξεκίνησε και η σκέψη μας. Και να συμπληρώσω ένα μικρό πράγμα, ότι σε μια τέτοια περίοδο στην οποία βιώνουμε πόλεμο, δεν γινόταν να αφήσουμε εκτός και το ζήτημα του πολέμου. Γι' αυτό και το ονομάζουμε τετραήμερο, 4 ημέρες ενάντια στις εξορίξεις και στον πόλεμο, γιατί ακόμα και το ποιος θα κυριαρχήσει πάνω στα ενεργειακά αποθέματα είναι κάτι που οδηγεί σε εθνικιστικές αντιπαραθέσεις, δημιουργεί πολέμους και φέρνει ανθρώπους αντιμέτωπους με τη φρίκη του πολέμου. Έτσι Μμμ. λοιπόν αποφασίσαμε αυτό το τετραήμερο να συζητήσουμε για τις εξορίξεις, αλλά και να μην αφήσουμε απ' έξω αυτό το σημαντικό ζήτημα του πολέμου. Μμμ. Και πώς επιλέχθηκαν η Ρουμανία και η Τουρκία? Μοιραζόμαστε κοινούς αγώνες και τα προηγούμενα χρόνια είχαμε επαφή με ανθρώπους από περιβαλλοντικά κινήματα εκεί, και είναι πολύ ελπιδοφόρο ότι σε χώρες όπως η Ρουμανία και η Τουρκία αυτά τα κινήματα κατάφεραν να κερδίσουν απέναντι σε εξορυκτικά σχέδια, να κάνουν ξεκάθαρο ότι οι ανάγκες των τοπικών κοινωνιών είναι πάνω από τα κέρδη εταιριών που έχουμε δει και τι αφήνουν πίσω τους μετά τις εξορίξεις. Μμμ. Έτσι λοιπόν θέλουμε να ανταλλάξουμε εμπειρίες με κινήματα που έχουν κερδίσει, αλλά και άλλα που εξελίσσονται αυτή τη στιγμή, και μάλιστα με ίδιες εξορυκτικές εταιρείες στις περιοχές τους. Άρα να πάρουμε εμπειρίες για το πώς κατάφεραν να κερδίσουν, αλλά και να ανταλλάξουμε και απόψεις για το τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή σε κάθε περιοχή, και είναι και περιοχές που βρίσκονται και στη γειτονιά μας πρακτικά. Μμμ. Και βεβαίως και το περιβάλλον είναι πολύ υψηλά αυτές τις μέρες, με την έννοια ότι έχουμε και την COP28 στο Ντουμπάι. Άρα λοιπόν υπάρχει και έχουμε βεβαίως και τον πόλεμο, ο οποίος να πούμε ότι η κατάπαυση του πυρός, η οποία ίσχυε, η εκεχηρία που ίσχυε μέχρι χθες το βράδυ, έχει σταματήσει. Έχουν επιστρέψει οι εχθροπραξίες στις ζωές των Ισραηλινών και των Παλαιστινίων, και αυτό είναι κάτι το οποίο ενδεχομένως θα το συζητήσετε, έτσι δεν είναι, κύριε Τόσκα? Η κουβέντα είναι ανοιχτή. Πολλά πράγματα προφανώς μπορεί να συζητηθούν. Το περιβάλλον είναι αυτή τη στιγμή στο προσκήνιο. Όλοι και όλες κουβεντιάζουμε για την κλιματική κρίση. Είμαστε σε μια περίοδο που η φύση βάλεται πραγματικά καθημερινά. Έχουμε βιώσει ειδικά αυτό το καλοκαίρι ακραία καιρικά φαινόμενα, τεράστιες καταστροφές, και κάποιοι προσπαθούν να μας πούν ότι οι εξορίξεις είναι μέρος της λύσης του προβλήματος που ονομάζεται κλιματική κρίση, ενώ εμείς θέλουμε να αναδείξουμε ακριβώς το αντίθετο, πως αυτό το πράγμα είναι μέρος του προβλήματος. Σκεφτείτε για παράδειγμα οι πλημμύρες της Θεσσαλίας να συνέβαιναν σε ένα χώρο απόθεσης μεταλλευτικών αποβλήτων, τι καταστροφή θα είχαμε. Άρα λοιπόν το περιβάλλον είναι στο προσκήνιο, θέλουμε να συζητήσουμε γύρω από αυτό. Οι εξορίξεις είναι περιβαλλοντικό ζήτημα, επομένως ειδικά αύριο ξεκινώντας αυτό το τετραήμερο, η εναρκτήρια εκδήλωσή μας είναι αφιερωμένη στις εξορίξεις σε Ελλάδα, Τουρκία, Ρουμανία, και είμαστε νομίζω τυχεροί και τυχερές που θα έχουμε αυτό το καραβάνι περιβαλλοντικών κινημάτων για να ανταλλάξουμε εμπειρίες και να συζητήσουμε για τόσο κρίσιμα ζητήματα που απασχολούν την καθημερινότητά μας όλο ένα και περισσότερο. Μμμ. Πού θα γίνουν οι συζητήσεις, οι συναντήσεις, κύριε Τάσκο? Και Τόσκα. Τόσκα. Σωστά. Οι συναντήσεις θα γίνουν σε διαφορετικούς χώρους της πόλης. Το πρόγραμμα είναι πραγματικά πολύ πλούσιο. Ξεκινάμε αύριο το απόγευμα με την εκδήλωση που σας είπα από τον πολυχώρο Ένεκεν. Συνεχίζουμε την Κυριακή μαζί με το καραβάνι των περιβαλλοντικών κινημάτων και κατεβαίνουμε στη Μεγάλη Παναγία, όπου θα ανέβουμε στις Σκουριές. Θα κάνουμε μια μικρή πεζοπορία
για να δούμε πραγματικά την πανέμορφη φύση στο δάσος του Κακάβου και να έρθουμε στη συνέχεια αντιμέτωποι με το φαραωνικό έργο αυτό και τις εγκαταστάσεις Eldorado Gold. Συνεχίζουμε τη Δευτέρα με έναν ιστορικό περίπατο και ένα ραντεβού στο κέντρο της πόλης, στο δυτικό του κομμάτι, και στη συνέχεια το απόγευμα με ένα εργαστήρι ανταλλαγής εμπειριών των κινημάτων, και κλείνουμε την Τρίτη με τον καλύτερο τρόπο, με ένα γλέντι ελληνοτουρκικής φιλίας, γιατί οι λαοί δεν έχουν απολύτως τίποτα να χωρίσουν. Αυτό το γλέντι κλείνει τη Δευτέρα. Να πούμε ότι η εκδήλωση θα γίνει στο Τακίμ και το γλέντι την Τρίτη θα γίνει στον Ελεύθερο Κοινωνικό Χώρο Σχολείο μετά τις 8 το βράδυ. Επομένως κλείνουμε με τον καλύτερο τρόπο, με ένα μουσικό σχήμα της Μπαγιανλάρ, με κοινές μουσικές, με διάθεση να κλείσουμε με τον καλύτερο τρόπο και αποχαιρετώντας τους ανθρώπους που θα έρθουν από Τουρκία και Ρουμανία. Και βεβαίως δίνοντας με τον τρόπο σας και τον τόνο της ελληνοτουρκικής φιλίας, ενώ θα έρχεται στην χώρα μας έπειτα από 2 μέρες και ο Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν. Έτσι δεν είναι? Γιατί και αυτό μέσα σίγουρα θα συζητηθεί στις συναντήσεις που θα έχετε. Όπως λέτε, είναι πολλά πράγματα μέσα σε αυτό το τετραήμερο που συμβαίνουν ταυτόχρονα. Εμείς σε αυτή τη συνθήκη και την περιβαλλοντική, αλλά και του πολέμου, αλλά και όλης αυτής της κατάστασης των εθνικιστικών αντιπαραθέσεων που μπορεί να υπάρχουν, εμείς αυτό που τονίζουμε και στην ανακοίνωσή μας είναι ότι οι λαοί οι οποίοι μοιραζόμαστε τη γη, τη θάλασσα, τον αέρα που αναπνέουμε, δεν είμαστε εχθροί, αλλά αντίθετα έχουμε πολλά πράγματα που μας ενώνουν, κοινές ανησυχίες, κοινούς αγώνες, και πάνω σε αυτούς τους αγώνες θα συζητήσουμε και θα προσπαθήσουμε και να συμπορευτούμε το επόμενο διάστημα, δίνοντας το δικό μας μήνυμα τόσο για το περιβάλλον όσο και για τον πόλεμο. Έτσι, άρα λοιπόν αύριο έναρξη στις τι ώρα? Στις 6 στον Πολυχώρο Ένοκεν, στην Προξένου Κορομιλά. Έτσι, κέντρο της πόλης, αύριο Σάββατο 2 Δεκεμβρίου. Κύριε Τόσκα, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσταν μαζί μας σήμερα το πρωί. Δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο στη συζήτησή μας. Αυτά έχουμε πει, το πλήρες πρόγραμμα, επομένως να καλέσουμε τον κόσμο να συμμετέχει. Είναι κάτι που σιγά σιγά θέλουμε να το ξαναφέρουμε στο προσκήνιο. Το ζήτημα των εξορίξεων είναι επίκαιρο, δεν έχει ξεχαστεί. Επομένως περιμένουμε τον κόσμο αύριο να συζητήσουμε στο Ένεκεν στις 6. Ευχαριστούμε πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Τόσκα. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια και καλή επιτυχία στις προσπάθειές σας.